για την Αθήνα, κύριε Καλαμπόκα? Πάντα πρέπει να πιστεύει σε κάτι καλό. Και ακόμα και αν αυτό ακούγεται απίθανο, ίσως όπως ή πολύ μακρινό, όπως είναι και η Ανάσταση του η δεύτερη του Κυρίου, σίγουρα η Αθήνα πάσχει. Δεν θα θέλω να πω έχει πεθάνει και περιμένουμε να αναστηθεί, αλλά σίγουρα πρέπει να γίνουν ορισμένα πράγματα για να βελτιωθεί η σημερινή κατάσταση. Ο Δήμος Αθήνας πραγματικά είναι τεράστιος. Πολλές φορές είναι δύσκολο να ελεγχθεί, είναι δύσκολο πολλές φορές να αξιοποιήσεις όλη την υλικοτεχνική υποδομή, όλες τις δυνάμεις των ανθρώπων, των εργαζομένων, αλλά και όχι μόνο των δομών και των φορέων, για να έχεις το καλύτερο και το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Ο Δήμαρχος της Αθήνας, πραγματικά πιστεύω για μένα και για όλους τους Αθηναίους, και όχι μόνο, είναι ένας μικρός πρωθυπουργός. Η αλήθεια είναι ότι όχι μόνο στο Δήμο της Αθήνας, αλλά και όλα τα προηγούμενα χρόνια, παρόλη την αυθονία των χρημάτων ίσως που υπήρξε, πράγματι να μην έγινε και καλύτερη διαχείριση. Επομένως, αυτή τη χρονική περίοδο που τα πράγματα είναι ακόμα πιο στενά, οικονομικά και όχι μόνο για όλους μας, γιατί εγώ είμαι ένας άνθρωπος γέννημα θρέμα Αθηναίος, μεγάλωσα, ζω και μένω στην περιοχή των Αμπελοκήπων, επομένως πρέπει με λιγότερα χρήματα, ίσως με λιγότερες και υποδομές επομένως, να πρέπει να έχει το ίδιο, γιατί και ο κόσμος είναι ακόμα πιο απαιτητικός, και καλύτερο αποτέλεσμα. Για να είναι κάποιος καλός δήμαρχος, πρέπει να είναι γέννημα θρέμα αμπελοκηπιώτης ή να κατοικεί στο Παγκράτη, να μένει. Για να νιώσει τα προβλήματα, θα πρέπει ίσως και ο ίδιος να τα βιώνει. Επομένως, όταν κάποιος πηγαίνει στο γραφείο στο πρωί και βλέπει τους δημότες ή βλέπει τα παράπονα, ή δεν ζεις, ή δεν περπατάς, ή δεν μιλάς με τους μαγαζάτορες, ή δεν πηγαίνεις σε μια λαϊκή στη γειτονιά και δεν ξέρεις πού είναι η Αθήνα, δεν ξέρεις τους δρόμους, ή δεν ξέρεις την περιοχή σου, ή δεν ξέρεις πάνω απ' όλα τα προβλήματα, πώς τότε εσύ ο ίδιος θα πιεστείς ακόμα περισσότερο για να δώσεις λύσεις σε αυτά. Κύριε Καλαμπόκα, παρά το νεαρό της ηλικίας σας, μετήχατε στις εκλογές του 10. Το λέω μια και ανέφερα. Είναι δεύτερη φορά που συμμετέχω ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Την προηγούμενη φορά πραγματικά ήμουνα στην ηλικία των 29 ετών. Ήμουνα τότε ειδικευόμενος γυναικολόγος. Τώρα έχω τελειώσει πριν από 2 μήνες την ειδικότητά μου. Είμαι γιατρός στο επάγγελμα. Είμαι, όπως σας είπα και στην αρχή, γέννημα θρέμα αμπελοκηπιώτης. Και πραγματικά ο κόσμος, χωρίς να έχω καμία προηγούμενη ίσως ιστορία στο Δήμο της Αθήνας, επειδή γνώριζα τη γειτονιά μου, γνώρισα τους ανθρώπους, ήρθα σε κοντινή επικοινωνία με αυτούς και όχι μόνο άκουσα τα προβλήματά τους, κάνω και ό,τι καλύτερο μπορώ και από την πλευρά μου για να δώσω λύση σε αυτά. Με τίμησε με την ψήφο του, με εξέλεξε πρώτο στο 7ο Δημοτικό Διαμέρισμα με τους σταυρούς από το 7ο και τρίτο συνολικά με τις μονοσταυρίες, που για πρώτη φορά ήταν ιδιαίτερα τιμητικό για μένα και για τον νεαρό της ηλικίας μου. Και γι' αυτό το λόγο είναι πραγματικά ένα κίνητρο ψυχής, για την ψυχή μου πάνω απ' όλα και πραγματικά γιατί μου δίνει και μου γεμίζει μπαταρίες, να ασχοληθώ ακόμα περισσότερο και να δώσω όλο μου το είναι και σε αυτές τις εκλογές. Καταρχήν το επάγγελμά μου είναι γιατρός, είμαι και γυναικολόγος. Το αγαπώ και δεν θέλω σε καμία περίπτωση να το αλλάξω. Καλά, η Βουλή έχει πολλούς γιατρούς. Έχει πολλούς γιατρούς που όχι, δεν ξέρω αν ασκούν το επάγγελμα ή όχι. Εγώ κάθε μέρα το ασκώ, είμαι σε νοσοκομείο, δουλεύω και στον ιδιωτικό τομέα προσπαθώ, γιατί είναι και ο αδερφός μου και εκείνος γυναικολόγος. Επομένως, όταν εννοώ ιατρική, εννοώ μάχημη ιατρική. Άρα, ασχολείσαι και αποφασίζεις να ζητήσεις την ψήφο των συμπολιτών σου από έναν τομέα εκείνη τη στιγμή, αυτή τη χρονική περίοδο, που μπορείς να προσφέρεις και να δώσεις όλο στον εαυτό. Από το να κάνεις κάτι και το να κοροϊδεύεις τον κόσμο, πλέον ο κόσμος θα έχει συγχαθεί και θα έχει βαρεθεί. Το να το κάνουμε αυτό πραγματικά για να το δούμε στο επόμενο βήμα για την κεντρική πολιτική σκηνή, δεν είναι αυτή τη στιγμή το ζητούμενο και δεν είναι κάτι το οποίο επιθυμώ. Επίσης, για να ζητήσεις και να ανέβεις ίσως καλοπάτι, θα πρέπει να δοκιμαστείς και από κάπου. Και εγώ, από τα φοιτητικά μου χρόνια στην ιατρική της Αθήνας, είχα μια προϊστορία και μια επαφή πάντα με τα κοινά. Ήμουν υπεύθυνος της ΔΑΠ Ιατρικής Αθήνας, ήμουν υπεύθυνος πολιτικού σχεδιασμού στη γραμματεία στη ΔΑΠ σε όλα τα πανεπιστήμια. Πάντα μου άρεσε, αλλά ποτέ δεν το είδα ως επάγγελμα. Η Αθήνα ίσως δεν είναι όντως η πόλη της ζωής μας. Αλλά μπορεί να γίνει. Και το λέω αυτό γιατί λόγω του επαγγέλματός μου είμαι αναγκασμένος πολλές φορές για συνέδρια να ταξιδεύω στο εξωτερικό. Και βλέπω πόλεις ευρωπαϊκές του εξωτερικού και αναρωτιέμαι εκείνη τη στιγμή και στεναχωριέμαι περισσότερο πώς θα προσελκύσουμε επιτέλους κόσμο όχι μόνο να μείνει και να ζει καλά μέσα σε αυτήν την πόλη, αλλά
Και επειδή και η Ελλάδα έχει μια τεράστια τουριστική μηχανή και κοιτάει να ζήσει και από αυτό, και η Αθήνα είναι πρωτεύουσα εδώ και 180 χρόνια στο κράτος μας, θα πρέπει να κοιτάξουμε και πώς θα προσελκύσουμε και τουρίστες να την επισκεφτούν. Έχουμε τόσα μνημεία εξαίρετα και πραγματικά η εικόνα της την αδικεί. Δεν βρίσκουν λόγους και στεναχωριέμαι πολλές φορές κάποιος τουρίστας με την άσχημη εικόνα στην οποία βρίσκεται η Αθήνα, ίσως και να την επισκεφτεί. Παρά μόνο εκτός από την Ακρόπολη, το μουσείο, για να μην λέμε ψέματα. Θα μπορούσε να σας αντιτείνει και μετά φεύγουν στα νησιά. Ότι ως πρώην Υπουργός Τουρισμού, ο κύριος Πιλιοτόπουλος θα έχει καλύτερη γνώση από ότι ο δικός σας συνδυασμός για θέματα τουρισμού, προσέλκυσης τουρισμού στην Αθήνα. Θα σας πω, όλοι και έχουν και οι δύο δοκιμαστεί, και ο κύριος Κακλαμάνης, υπήρξε και παλαιότερα και βουλευτής, ήταν και υπουργός υγείας, και ο κύριος Πιλιοτόπουλος, ακόμα πιο ειδικά όπως είπατε, ήταν υπουργός του τουρισμού. Επομένως, εάν ήθελε να κάνει κάτι, ή αν είχε τη δυνατότητα να αλλάξει κάτι στην Αθήνα, νομίζω ότι είχε τη δυνατότητα να το κάνει και τότε. Ή τουλάχιστον να δείξει τη διάθεση να το κάνει. Δεν ήταν δήμαρχος Αθηναίων, υπουργός. Ήταν όμως υπουργός τουρισμού, δεν είναι λίγο πράγμα. Επομένως και είχε διαχειριστεί και τεράστια κονδύλια και νομίζω ότι μπορούσε και είχε τη δυνατότητα να προβάλλει ίσως καλύτερα την πρωτεύουσα της Ελλάδας και όχι μόνο του πολιτισμού και μια που έχουμε τα σημαντικότερα αξιοθέατα και μνημεία σε όλο τον κόσμο. Άνθρωποι που πηγαίνουν στο Λονδίνο να τα επισκεφτούν τα μνημεία μας, τα Μάρμαρα της Ακρόπολης που βρίσκονται εκεί, από όλες τις άλλες πλευρές, και εμείς, ενώ τα έχουμε εδώ μέσα, υποτιμούμε την αξία τους και δεν κάνουμε κάτι ουσιαστικό, πρακτικό όλοι εμείς για να τονίσουμε την αξία τους που τα έχουμε στην τύπλη μας πόρτα. Ο κ. Κακλαμάνης έδειξε ότι έχει πρόγραμμα, ξέρει την Αθήνα και τουλάχιστον προτείνει κάποια πράγματα για να γίνουν καλύτερα. Επομένως, αν κάτι δεν έγινε κάποια στιγμή, δεν σημαίνει ότι δεν μπορέσει να γίνει κάποια άλλη. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα αυτή, γιατί όντως τα τέλη είναι πάρα πολύ ψηλά και ίσως αποτελούν απαγορευτικό παράγοντα για κάποιον να επισκεφτεί την πόλη μας. Τα τέλη του Ελευθέριος Βενιζέλος. Και βρίσκει πάρα πολύ καλά και άλλες πόλεις, Κωνσταντινούπολη, στην Βαρκελόνη, Μαδρίτη, που πραγματικά νομίζω ότι πολλές φορές ίσως υπερτερούν και τις πρωτεύουσάς μας, που μπορούν εξίσου να περάσουν εξίσου καλά, μπορεί και καλύτερα. Άρα δεν πρέπει να κάνουμε κάτι εμείς για να φέρουμε όλο αυτόν τον κόσμο που φεύγει αλλού, κλείνουμε τα μάτια μας για να το φέρουμε στην πόλη μας. Δεν το έκανε όμως ως Δήμαρχος Αθηναίων. Νομίζω ότι έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε για να το επιτύχει. Σας είπα, αν κάτι δεν έγινε, δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς κάποια στιγμή να το αλλάξεις ή να καταλάβεις ότι έκανες λάθος. Έχει τη δυνατότητα, εφόσον τον ψηφίσει και τον εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός και συγκεκριμένα οι δημότες της Αθήνας, να το προσπαθήσει και για να κάνει κάτι καλύτερο. Αρκεί όμως λιγάκι να πούμε ότι έχει καταθέσει ένα πρόγραμμα, έχει κάποιες προτάσεις, κάποιες ιδέες. Εδώ είναι να κριθεί. Όπως έγινε την προηγούμενη φορά, όπως μπορεί να κάνουν και τώρα. Σε αντίθεση με τους υπολείπους συνδυασμούς, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε δει και κάτι. Όλο ακούμε θα και ο κόσμος έχει συγχαθεί πλέον. Τα πολλά θα, τα πολλά τα λόγια και από επαγγελματίες υποψηφίους που απλώς πρέπει όλοι οι πολίτες και όλοι οι δημότες να συνειδητοποιήσουν ότι πρέπει οι ίδιοι να σηκωθούν. Όχι, δεν μ' αρέσει είναι από το καναπέ. Δεν σημαίνει ότι κάθονται. Ο κόσμος έχει 1002 προβλήματα αυτή τη στιγμή. Έχει τεράστια οικονομικά ζητήματα. Εγώ ίδιος, η οικογένειά μου, από μειώσεις μισθών και πολλές φορές τα ακούει αυτά και λέει: όχι, τώρα τι μου λες, βαρέθηκα να ακούω για εκδηλώσεις, κάτι. Όμως, επιτέλους, πρέπει να δώσουμε μια ανάσα στον κόσμο. Δεν μπορεί να μένει συνέχεια μες στο σπίτι με αυτή τη μιζέρια και την κατάθλιψη που υπάρχει. Αν κάτι μπορεί να γίνει με απλά πραγματάκια, με φτηνό τρόπο, με την εκμετάλλευση. Να αποφέρει όμως έσοδα στην πόλη. Να αποφέρει έσοδα στην πόλη, με την εκμετάλλευση. Γιατί μου είπατε και στην αρχή, τώρα που τα λεφτά είναι λιγότερα, τι θα γίνει. Πρέπει να αξιοποιήσουμε τα λεφτά καλύτερα και πρέπει να βάλουμε όλους όσους συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία, από τους εργαζομένους στο Δήμο, από τους πολίτες και οι οποίοι θέλουν εθελοντικά να συμμετάσχουν σε οτιδήποτε, να βοηθήσουν και να κάνουμε τέτοιες δραστηριότητες και τέτοιες κινήσεις που θα βγάλουν τον κόσμο απ' έξω, θα ζήσει λίγο καλύτερα, να διαφημίσουμε λίγο τη χώρα μας στο εξωτερικό. Το έκανε, κύριε Μιχελή, για μένα, πριν από λίγο καιρό, ο ηθοποιός γνωστός σε όλους, ο Τζορτζ Κλούνεϊ, που βγήκε και διαμαρτυρήθηκε για τα Μάρμαρα του Παρθενώνα και ότι θα έπρεπε να ανήκουν στην Ελλάδα. Δεν ήταν μια καλή ευκαιρία, ειλικρινά. Αφήστε το, ως άνθρωπος, πραγματικά το έχω μες στο μυαλό μου και θέλω να το πω κάπου. Δεν θα μπορούσε κάποιος, ο δήμαρχος ή οποιοδήποτε άλλος είναι αρμόδιος,
να τον φωνάξει. Ποια καλύτερη ευκαιρία θα μπορούσε να έχει βρει κάποιος από το να τον φέρει και να του πει: ωραία αυτά που λες, πιστεύω σε αυτά που λες, για να γίνει και λίγο διαφήμιση. Έλα να σε ξαναγεί στο Μουσείο της Ακρόπολης, έλα να σε φέρω στην Ακρόπολη να τη δεις από κοντά, εάν δεν την έχεις δει, να κάνουμε επιτέλους μια προβολή της χώρας προς τα έξω. Οι περισσότεροι αρχαιολογικοί χώροι μετά το μεσημέρι είναι κλειστοί. Άρα τι γίνεται? Όταν βγαίνει κάποιος τουρίστας, έρχεται και θέλει να πάει να πιει, ίσως να ξεναγηθεί σε κάποιους άλλους χώρους, πιο μακριά από την Αθήνα, και θέλει μετά να κάνει τον περίπατό του στο ιστορικό κέντρο της πόλης, που η αλήθεια είναι ότι η εικόνα του δεν με ικανοποιεί. Να μπει και να δει και 2-3 αξιοθέατα, είναι όλα κλειστά. Άρα ποιο είναι το νόημα? Άρα πρέπει επομένως κάτι επιτέλους να κάνουμε. Πρέπει να αλλάξουμε λιγάκι σκεπτικό όλοι μας στο πώς αντιμετωπίζουμε τα πράγματα. Γιατί αν διώχνουμε τον κόσμο με απεργίες που έρχεται με τα λιμάνια στον Πειραιά και τον διώχνουμε όπως γινόταν πριν από 2 χρόνια περίπου, διώχνουμε συνέχεια τους τουρίστες. Εμείς οι Έλληνες οι ίδιοι, εμείς οι Αθηναίοι δεν κατεβαίνουμε, δεν μπορούμε να κατέβουμε κάτω στο κέντρο, να περπατήσουμε στην πόλη μας, να ζήσουμε από κοντά και να δούμε όλα τα αξιοθέατα με διαδηλώσεις, πορείες. Χρειάζονται και αυτές, αλλά να γίνονται με σεβασμό του ενός προς τον άλλον. Πλέον επιτέλους πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό από αυτό που γινόταν όλα αυτά τα χρόνια. Γενικότερα νομίζω ότι πρέπει να γίνουν πράγματα από όλους μας, για όλους, από ανθρώπους που πραγματικά δεν το βλέπουν ως επάγγελμα, την ενασχόληση με την τοπική αυτοδιοίκηση, να το έχουν όρεξη και μεράκι, να έχουν τη δουλειά τους και μετά να προσφέρουν πραγματικά και να δίνουν όλη τους την αγάπη τους για την πόλη τους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αν γίνει έτσι και γίνει σωστός επανασχεδιασμός προς αυτή την κατεύθυνση, πιστεύω ότι όλα τα πράγματα θα κυλήσουν πολύ πιο όμορφα και πολύ πιο καλά από ό,τι είναι τώρα. Θα χρησιμοποιήσω κάτι που το λέω και στο επάγγελμά μου, στη δουλειά μου, ότι χειρουργός, πολλές φορές εκείνος που δεν έχει χειρουργεί είναι αυτός που δεν έχει επιπλοκές. Αν χειρουργείς ή αν ασκείς και το επάγγελμά σου, θα έχεις κάποιες επιπλοκές. Ο κύριος Καμίνης, το πιστεύω και εσείς ο ίδιος ίσως το είπατε και πριν, ότι έμεινε κλεισμένος μέσα στο γραφείο του. Εγώ διαζευτικό έβαλα. Ωραία. Εγώ βγάζω το διαζευτικό και πραγματικά το πιστεύω, γιατί έτσι έγινε. Έμεινε μέσα στο γραφείο του. Όταν δεν κάνεις τίποτα και το μόνο που χρησιμοποιείς και έχεις κάνει σημαία ότι έφτιαξε τα οικονομικά του Δήμου, που μετά μπορούμε να αναλύσουμε και να πούμε το πώς φτιάχτηκαν τα οικονομικά του Δήμου, και δεν έχεις κάνει τίποτα, τότε δεν θα είσαι καμία επιπλοκή. Αλλά απ' την άλλη δεν έχεις κάνει τίποτα. Όταν κάλεσε ο κ. Κακλαμάνης τον Νίκο Μούντις να τον αξιολογήσει, ήταν στην διαναληπτική ικανότητα και βαθμίδα τάξης Α. Πάρα πολύ καλή. Τώρα είναι σε Α, να δεν κάνω λάθος, είναι μια βαθμίδα πριν από την χρεοκοπία. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, θεωρώ ότι αν μπορείς να φτιάξεις τα οικονομικά ή να λες ότι τα έχεις φτιάξει, απολύοντας κόσμο, μειώνοντας τους μισθούς, γενικώς έγινε από την Τρόικα, πράγμα το οποίο δεν ήταν καλό, αλλά έγινε δυστυχώς. Μειώθηκαν οι μισθοί. Άρα, περαιτέρω εξοικονόμηση χρημάτων. Δεν κάνεις και τίποτα. Είναι πάρα πολύ καλό ότι μπορεί να φτιαχτούν τα οικονομικά. Αν σε μια δουλειά σου δεν προσλάβεις κανέναν, δεν πάρεις μηχανήματα, δεν έχεις κανένα έξοδο παρά μόνο έσοδα, θα τα φτιάξεις. Απλώς θα πρέπει να γίνουν οι δράσεις που θα έχουν αποτελέσματα. Τώρα στα χαρτιά και στα λόγια, πολύ απλά όλα αυτά που γίνονται είναι τα κουκουλώματα με τα πανιά που είπατε στις Ολυμπιακούς Αγώνες το 2004. Και από τότε έχουν περάσει ήδη 10 χρόνια. Άρα, το να φοράμε παροπίδες και να μην δίνουμε λύση δεν γίνεται τίποτα. Όντως, τα προσφυγικά είναι μνημείο. Είναι πραγματικά ένας χώρος που, και ειδικά στην περιοχή του 7ου διαμερίσματος, αποτελεί και είναι ένα σημείο αναφοράς. Παρ' όλα αυτά όμως βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Μένανε άνθρωποι πριν από λίγο καιρό, γιατί περνάω κάθε μέρα από εκεί, τώρα είναι έτοιμα να πέσουν ετοιμόρροπα, και αν δεν γίνει κάτι ουσιαστικό, πολύ απλά κρύβουμε, βάζουμε πάλι, αν όχι δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή οι κουκούλες, μόνοι μας οι ίδιοι χωρίς κουκούλες κρύβουμε το πρόβλημα, δεν κάνουμε κάτι για να δώσουμε λύση. Και δεν γίνεται κάτι ουσιαστικό. Αν επιτέλους, πολύ σωστά είπατε, δεν αλλάξουμε νοοτροπία, δηλαδή να μην βλέπουμε, ποιος το προτείνει ο Μανώλης. Είναι από την Αθήνα πόλη της ζωής μας, όχι βάζουμε μπλοκ σε αυτό. Πλέον, επειδή είναι για το Δήμο, ζητάμε την ψήφο των συμπολιτών μας, πολύ απλά για να βοηθήσουμε τη γειτονιά μας, το δρόμο, να είναι καθαρής, ασφαλή η περιοχή. Πρέπει επομένως να αλλάξουμε λίγο όλη η νοοτροπία. Θεωρώ ότι πολλά πράγματα
είναι μη εφαρμόσιμα. Το να λέμε πράγματα τα οποία είναι λίγο δύσκολο να εφαρμοστούν και απλά για να τα πούμε, σας είπα ότι καλό θα είναι να μην καν διατυπώνονται. Επομένως, αυτό που τονίζω και το ξαναλέω πάλι, είναι ότι θα πρέπει, αν κάτι είναι καλό και από όποιον και αν προέρχεται, καλό θα είναι να γίνεται και να μην είμαστε κάφροι και να λέμε όχι μπλοκ επειδή το είπε ο Μανώλης, ο κύριος Κακλαμάνης, ο κύριος Πιλιοτόπουλος, ο κύριος Καμίνης. Πρέπει να σταματήσουμε λιγάκι αυτή τη διαδικασία, γιατί πλέον είναι κουραστική και τραβάει προς τα πίσω την όποια εξέλιξη για το καλύτερο μπορεί να έχει η γειτονιά μας και η Αθήνα. Η κρίση μας έκανε πιο συνετούς, δηλαδή εγκαταλείπουμε πλέον φαραωνικά σχέδια ή τέτοια πράγματα. Πιστεύω ότι πλέον ο κόσμος και όλοι μας είμαστε λίγο πιο συνειδητοποιημένοι στο τι θέλουμε και στο τι ζητάμε. Αν περιμένουμε πολλές φορές από τον Δήμαρχο ή τον Δημοτικό Σύμβουλο να φτιάξει την οικονομία της χώρας ή να κάνει 1002 άλλα πράγματα, νομίζω ότι κάνει λάθος. Και καλό θα είναι να μην το ζητάμε ή να μην ψηφίζουμε αυτούς που υπόσχονται λαγούς με πετραχίλια. Αυτές οι εποχές του Μαυρογελούρου τελείωσαν. Ορισμένα απλά πράγματα όμως μπορούν να γίνουν, όπως είπαμε προηγουμένως. Αρκεί όμως να τρέξουμε λιγάκι και να μην στεκόμαστε μόνο σε αυτά που λέμε, να τα κάνουμε και επιτέλους με πράξη.